Λοιπόν, πάμε στο Γιώργο Χατζηδοσίου, να πάμε στην αγορά τώρα. Θα γυρίσουμε για να σμάτω, που έχουμε και απορίες άλλες. Λοιπόν, δώστε μας μια εικόνα σε σχέση με αυτά που ακούσαμε σήμερα. Έχετε κάνει και κάποια δήλωση. Για πέστε μας, κύριε Χατζηδοσίου. Κύριε Ξενάκη, 1 δισεκατομμύριο, 100 εκατομμύρια είναι μια πολύ σημαντική ένεση για την αγορά. Εγώ έτσι μπορώ να το δω, ότι αυτή τη στιγμή είναι μια ανάσα, θα βοηθήσει οπωσδήποτε τις επιχειρήσεις, την κατανάλωση, αλλά μπορώ να το δω μόνο με αυτόν τον τρόπο, το 1 δισεκατομμύριο. Ναι. Εξηγούμε, γιατί αν εξαιρέσουμε κάποιες κατηγορίες, που είναι οι αγρότες, που είναι νομίζω μεγάλη στήριξη, ή αν θέλετε του ΣΑΜΕΑ, συνολικά θα έλεγα ότι η στήριξη που υπάρχει, μια απλή διαίρεση, μια και ακούω τα στοιχεία, 100 εκατομμύρια για 3 μήνες σε 3.200.000 σημαίνει 100 ευρώ το τρίμηνο, δηλαδή 33 ευρώ το μήνα. Τόση είναι περίπου η επιδότηση από όλα τα μέτρα. Το λέω αυτό γιατί είναι όσοι βιάζονται να πανηγυρίσουν για τα μέτρα, θα πρέπει να καταλάβουν ότι είναι στήριξη αγορά ή θα τα βάλει ο κόσμο κατευθείαν στου λογαριασμού των προηγούμενων μηνών που έχει που χρωστάει. Αυτό θα σα πω τώρα. Δηλαδή, επιδότηκε η ακρίβεια στην πραγματικότητα σε ένα μεγάλο βαθμό. Άρα, είναι παραλαμβάνω, δεν μειώνω την ενέργεια, είναι σημαντική, αλλά δεν είναι το πρόβλημα. Και εξηγούμε το γιατί. Γιατί όταν προχτές ανακοινώθηκε ότι 23% είναι η αύξηση στο καλάθι της νοικοκυράς και έχουν σχέση κατόπιν κυρίως Δασμάτογλου με τις μεταφορές, ειδικά στα προϊόντα αγροδιατροφής έχουμε τεράστιες αυξήσεις, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό που συνολικά συμβαίνει είναι, το έχω πει πολύ απλά, είναι σαν να μας πήραν από το ταμείο να μας παίρνουν ένα ταμείο 100 ευρώ και να μας επιστρέφουν τα 30. Τα άλλα 70 πρέπει να βρεθούν. Και υπάρχουν κλάδοι που δεν μπορούν να τα βρουν. Το δεύτερο στοιχείο αναφοράς είναι, η Ελστάτ ανακοίνωσε ότι Φεβρουάριο 7,2% πληθωρισμό. Τότε δεν είχαμε τις συνέπειες του πολέμου στην Ουκρανία. Είναι δεδομένο ότι αυτή τη στιγμή τρέχουμε με πληθωρισμό κοντά στο 8%. Η ασφιχτική πίεση λοιπόν στα νοικοκυριά οδηγεί σε μειωμένη κατανάλωση. Και αυτό το βλέπουμε από πολλούς κλάδους, ειδικά για εμπόριο, εστίαση και άλλοι κλάδοι έχουν μείωση που φτάνει από 30-50%. Εδώ το πρόβλημα είναι ότι αυτοί, πέρα από την επιβίωση που πρέπει να έχουν λόγω της αύξησης του ενεργειακού, που είναι το μεγάλο θέμα, θα πρέπει να αποπληρώσουν και υποχρεώσεις. Εδώ είναι γιατί ακούσατε ότι εμείς λέμε το θέμα των επιστρεπτών, που ναι, μεν έχει παραπάνω δόσεις, αλλά κάποιοι κλάδοι πιστεύω ότι είναι αδύνατο να το πληρώσουν. Δεν κάνανε τις 60 δόσεις 96. 96. Μετά πάλι. Αυτό είπα. Ναι, ναι. Αν με ακούσετε για Ελευθερόπουλο, είπα ότι παρά την αύξηση των δόσεων, εκτιμώ ότι ένα μεγάλο αριθμό επιχειρήσεων δεν τα καταφέρει να πληρώσει. Και εδώ να θυμίσω τη διαφορά του προβλήματος, γιατί το πρόβλημα βεβαίως είναι πανευρωπαϊκό και παγκόσμιο. Η διαφορά των ελληνικών επιχειρήσεων από τις ευρωπαϊκές είναι αυτοί που κουβαλάνε τα χρέη της πανδημίας. Και τώρα το ενεργειακό. Οι δικές μας επιχειρήσεις κουβαλάνε και τα δεκαετή μνημόνια. Άρα είναι αδύνατο, όπως έχω πει, για ένα 30-35% των επιχειρήσεων θυμηθείτε να αποπληρώσει. Και κλείνοντας, λέω αυτό το θέμα. Άρα, συγγνώμη, κύριε Χατζηδοσίου, γιατί είναι σημαντικό αυτό που λέτε. Πρέπει να γίνει ένα. Ναι, αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνει οριζόντια για όλους, φαντάζομαι. Υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες. Έτσι δεν είναι. Είμαι εναντίον των οριζόντιων μέτρων. Ωραία. Πολύ ωραία. Εκπομπή σας. Θα πρέπει να βοηθηθούν αυτοί που πραγματικά είχαν τη μείωση του τζίρου. Τα οριζόντια γιατί και μέτρα, κάποιοι πήραν χρήματα και τα βάλανε στις τράπεζες. Έτσι δεν είναι. Υπάρχει και αυτό. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, αλλά αυτό είχε σχέση με τον τρόπο διανομής, δηλαδή στις επιστρεπτές. Και εκεί ήταν λάθος, ήταν οριζόντια. Σωστά, έχετε δίκιο. Άρα εδώ πρέπει να δεις ποιοι είναι οι κλάδοι που έχουν προς τη ζημιά. Και θέλω να σας πω ότι το ενεργειακό το συνδέουμε μονίμως με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Το πρόβλημα της ενεργείας υπήρχε από τον Σεπτέμβριο. Έτσι είναι. Και η Ουκρανία συνέβαλε κατά ένα μικρό ποσοστό στην αύξηση αυτού του θέματος. Το θέμα αυτό θα υπάρχει και μετά τον πόλεμο της Ουκρανίας. Και πώς θα πάμε σε αύξηση βασικού. Στις καλύτερες των περιπτώσεων θα το έχουμε και μέχρι το πρώτο τρίμηνο του 2023. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται άλλες πολιτικές και νομίζω ότι η Ευρώπη κάποια στιγμή δεν μπορεί να μένει αμέτωχη. Πρέπει να πάρει μέτρα. Θέλω να πω πάντως και κλείνοντας ότι στο θέμα του καυσίμων σας θυμίζω την άποψή μας. Το Νοέμβριο του 2021 κατέθηκε ο προϋπολογισμός και μια συγκεκριμένη στιγμή το πετρέλαιο και η βενζίνη. Με βάση αυτή τη τιμή έγινε ο προϋπολογισμός. Άρα, αν η κυβέρνηση οδηγούσε την πρόταση για μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης, τότε θα μπορούσαμε να δούμε τη μεγάλη αλλαγή. Γιατί ουσιαστικά, το λέω καλοπροαίρετα, τα λεφτά που κερδίζει από τη φορολογία από το ειδικό φόρο κατανάλωσης, απλά τα μοιράζει με αυτόν τον τρόπο με το 1 δισεκατομμύριο. Εδώ λοιπόν η απάντηση είναι: έχει γίνει πουθενά? Ασφαλώς. Έχει γίνει σε 7 χώρες της Ευρώπης, με τελευταία την Κύπρο. Και το δεύτερο μεγάλο μέτρο που επίσης θα πει στο τραπέζι υποχρεωτικά κάποια στιγμή είναι η μείωση του ΦΠΑ στα είδη πρώτης ανάγκης από το 13% στο 6%. Επίσης σας λέω ότι 8 χώρες στην Ευρώπη έχουν μειώσει το ΦΠΑ σε αυτό που ονομάζουμε καλά τη νοικοκυρά, στα είδη πρώτης ανάγκης και έχουν φτάσει στο 2-3%. Μάλιστα. Άρα, ναι, μεν θετικά τα μέτρα, αλλά νομίζω ότι σε λίγο διάστημα θα ακούσουμε και το ακούσατε και προηγουμένως
ότι δεν θα σταματήσει εύκολα το κύμα. Μία ερώτηση για να πάμε ξανά στον κύριο Σμάτο, μία ερώτηση από τον Νίκο. Μία ερώτηση έχω να σα κάνω. Από ό,τι καταλαβαίνω, το σκηνικό πάλι βλέπουμε ίσως να μπουν λουκέτα σε μαγαζιά. Συζητάμε για το βασικό μισθό. Πώς θα δώσετε αυξήσει στον κόσμο τα 8 εκατοστάρικα που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, τα 750 που λέει το ΠΑΣΟΚ και τα 705 που λέει η κυβέρνηση. Θα αντέξουν ή θα πάμε σε ανεργία? Δηλαδή, πάμε να κάνουμε ένα καλό να δώσουμε περισσότερα χρήματα στους εργαζόμενους και ξαφνικά θα ανοίξει πάλι το κουτί της Πανδώρας. Σας ανησυχεί? Εγώ δεν ξέρω τι λέω. Εγώ δεν ξέρω, δεν είμαι εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ ή του ΠΑΣΟΚ. Όχι, ναι, αλλά. Εντάξει, σας τα λέει όλα. Σας τα λέει όλα. Για το κατώτατο μισθό να γίνει 50. Με τα σημερινά δεδομένα, ναι, δεν μπορεί να γίνει αύξηση του κατώτατου μισθού αν δεν φύγουν από τις επιχειρήσεις οι δύο φόροι μνημονιακοί και δεύτερον, όταν το μη μισθολογικό κόστος, ξέρετε ότι είναι το πιο μεγαλύτερο στην Ευρώπη, το μεγαλύτερο στην Ευρώπη, θα πρέπει για να προχωρήσουμε σε αυτές και με υπέρ του να γίνει και 750 και 850 ο μισθός, αλλά με ένα άλλο καθεστώς, όπου το μη μισθολογικό κόστος θα είναι ανάλογο με αυτό το ευρωπαϊκό, γιατί τα μεσημερινά δεδομένα θα συμφωνήσουμε. Άρα λέτε ότι το κατώτατο του μισθού, ναι, θα έχουμε πιο πολλά λουκέτα. Άρα λέτε ότι ακόμα και αν προχωρήσει τώρα η κυβέρνηση το Μάιο στα 700 κάτι που λένε, 710, 705, δεν ξέρω, χωρίς να υπάρχει μείωση άλλη του μη μισθολογικού από τους επαγγελματίες, πάλι δεν θα μπορέσουν οι επιχειρήσεις να ανταπεξέλθουν. Αυτό λέτε. Οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, κύριε Ξενάκη, ναι, αυτή την αύξηση του κόστου πού θα την βγάλουν? Γιατί έχουν παραπάνω τζίρο. Εσείς ξέρετε, δεν ξέρω. Άρα η κυβέρνηση, επιτρέψτε μου να πω στον κύριο Ελευθεραυλού, ναι, κάνει με ξένα κόλλημα μνημόσυνο. Δεν τα πληρώνει η ίδια. Να το πείτε, αυτό είναι σημαντικό. Λοιπόν, μισό λεπτό, κύριε Σμαντούλου. Ναι, δεν ξέρω, και εσείς προφανώς επιχειρηματίες είστε και εσείς. Γιατί εμείς σε μια ύφεση, άρα λοιπόν η όποια αύξηση των εξόδων, των λειτουργικών εξόδων, θα είναι εις βάρος των επιχειρήσεων. Ασφαλώς. Και είναι στο κόκκινο αυτό που είπε και ο πρόεδρος, ο κύριος Χατζηθεοδοσίου, ότι δεν μπορούμε να αυξήσουμε τα έξοδα, όπως ήδη έχουν αυξηθεί με την ηλεκτρική ενέργεια σε πολύ μεγάλο βαθμό. Άρα, αν αυξηθούν κι άλλο όσο αφορά το μισθολογικό, αντιλαμβάνεστε ότι θα πάμε σε τώρα. Πάντως μπορεί να γίνει παρέμβαση, όπως έγινε παρέμβαση για τη μείωση στο φόρο στα μερίσματα των μετοχών των μεγάλων εταιριών ή μείωση στο φόρο για τη συγκέντρωση κεφαλαίου πλούτου. Πρέπει να γίνουν κάποιες φορές. Συγγνώμη, ερώτηση. Πώς είναι αυτή τη στιγμή στα βενζινάδικα η κίνηση, κύριε Σμαντόπουλου? Πόσο τη εκατό είναι πιο κάτω, γιατί πιο πάνω δεν είναι σίγουρα? Το τελευταίο μήνα τουλάχιστον, και αυτό που βιώσαμε με το τριήμερο και τη καθαρά Δευτέρα, ναι, είδαμε μια μείωση τη τάξη του 30%. Ναι. Όπως επίσης στην καθημερινή μας ζωή που κινείται ο κόσμος τουλάχιστον 20%, αλλά και τις αργίες που είναι η Κυριακή που μας πέρασε και πρόσφατα, που ήταν ένας καιρός καλός, ναι, και θα ήθελαν ο κόσμος να βγει έξω, ναι, βλέπουμε μια μείωση 30 έως 35%. Ερώτηση. Αυτό σημαίνει ότι έχουν πέσει και 30 με 35% τα έσοδα του κράτους από τα προϊόντα τα οποία πουλάτε εσείς. Συγγνώμη, κύριε Ξενάκη. Δεν έχουν πέσει, γιατί αυξάνε τη τιμή. Σωστά το λέτε. Ναι. Έχουν πέσει όσο αφορά τον ειδικό φόρο κατανάλωση, ο οποίο είναι σταθερό και αναλαστικό. Ναι. Όσο αφορά το φόρο προσθέμενη αξία, που είναι το ΦΠΑ, ναι, ναι, που προέρχεται από τον κύκλο εργασιών και λόγω του υψηλού τη τιμή, βεβαίω εισπράττονται περισσότερα χρήματα. Ναι. Άρα είναι άλλο το 24% στο 1,5 ευρώ και άλλο το 24% στα 2,2 το λίτρο. Λέτε, να ρωτήσω, θέλω το εξή. Επειδή φωνάζουν ακόμα τη αντιπολίτευση για τον ειδικό φόρο κατανάλωση και λένε να μειωθεί, η μείωσή του. Επειδή σήμερα είπε η κυβέρνηση ότι αυτά που δίνουμε εμείς ουσιαστικά είναι όσα θα μπορούσαμε να κερδίσουν κάποιοι με τη μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Όχι, ισχύει είναι το 35%, αυτό. Συγγνώμη. Τι είπατε, κύριε Σαφώ. Τι είπατε, υπέστε πριν. Διόρθωση όμως είναι το 35%, δεν είναι το 100%. Άρα, γιατί αν μειώσει το ειδικό φόρο κατανάλωσης, εδώ ξέρει ο κ. Μάτων, που είναι οριζόντιο. ΦΠΑ στο ΦΠΑ. Ναι. Ναι. Και το ένα είναι οριζόντιο, σωστά, το άλλο αφορά μια συγκεκριμένες κατηγορίες. Άρα η κατάργηση ή η μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης, θα σας επαναλαμβάνω, έγινε σε 8 χώρες της Ευρώπης. Ναι. Αποδείχθηκε ότι ήταν επενδυτικό και για τις επιχειρήσεις και για τα επιχειρήματα. Άρα εσείς λέτε ότι θα μπορούσε να γίνει, κύριε Σμάτογλου, δεν ξέρω αν το εκτιμάτε και εσείς ότι θα μπορούσε να γίνει. Θα έχει ενδιαφέρον να ακολουθούν οι βουλευτές που θα έχουμε στην κουβέντα που θα κάνουμε και θα τους το θέσουμε το ζήτημα. Αυτό θα βοηθούσε. Αυτό που είπε ο κύριος Χατζηθεοδοσίου, ακούσατε ότι έχει υπολογιστεί στον προϋπολογισμό. Βεβαίως, ο ειδικός φόρος κατανάλωσης είναι δύσκολο να μεταβληθεί. Θα μπορούσε όμως να μεταβληθεί το ΦΠΑ. Αυτό το ΦΠΑ, λοιπόν, όπως βλέπουμε τα νησιά του Βορείου Αιγαίου που έχουν από 24 σε 17%, αν δείτε τα στοιχεία, θα δείτε ότι είχαν μια μέση τιμή σχεδόν όσο των μεγάλων αστικών κέντρων. Μάλιστα. Άρα, λοιπόν, αυτό θα βοηθούσε πάρα πολύ. Κύριε Σμόντο, που ξέρετε τι απορροφεί ο κόσμος. Τα συμβόλαια, δεν κλείνουμε τελευταία ερώτηση. Ότι τα συμβόλαια οι εταιρείες, οι πετρελαϊκές, τα κλείνουν για εξάμηνα. Γιατί υπάρχει συνέχεια αυτή η διαφοροποίηση τιμής? Δηλαδή, κλείνει το συμβόλαιο 6 μήνες. Ξαφνικά σε μια εβδομάδα είναι 2 ευρώ,
Την άλλη εβδομάδα, όχι, 2, 10, όχι εταιρείες πετρελαίων, τα δηληστήρια. Τα δηληστήρια, ναι, τα επειδή λοιπόν, επειδή λοιπόν πολλά, τα δηληστήρια σε καθημερινή βάση πολλούν με μία τιμή η οποία βγαίνει από τα καύσιμα τα οποία θα αγοράσει από την Ιταλία, όλα τα κράτη και μάλιστα τα δηληστήρια της Νοτιού Ευρώπης, γι' αυτό και βγαίνει αυτή η τιμή που το έχουμε ξαναπεί και μέσα από την εκπομπή σας, το Mediterranean Platz. Αυτό λοιπόν ορίζει τις τιμές που πωλούν τα δηληστήρια της Νοτιού Ευρώπης και πάνω σε αυτή τη τιμή έρχονται τα δηληστήρια με τη θεωρία της αντικατάστασης, δηλαδή έχω αυτό τον όγκο, εγώ θέλω να ξανά έχω αυτό τον όγκο. Αν είναι φτηνός, είναι φτηνό το καύσιμο και το πουλήσω φτηνά, εγώ θέλω να ξαναγοράσω αυτό το καύσιμο φτηνά για να βάλω αυτό το. Αντιλαμβάνομαι πάντως, χωρίς να είμαι ειδικός και να κλείσουμε εδώ, ότι τα δηληστήρια τα τους τελευταίους εβδομάδες και μήνες πρέπει να έχουν βγάλει πολλά λεφτά από την ιστορία. Με την αυξητική. Αλήθεια, ναι, αλήθεια. Αλήθεια, δεν είναι, κύριε Χατζηδοσίου. Λοιπόν, βέβαια και οι εταιρείες ενέργειας, επιτρέψτε μου, στη χώρα μας έχουν κερδίσει 1,5 δισεκατομμύριο. Άρα το τελευταίο 6 μήνες. Άρα λοιπόν, αν στο είναι πρατήριο. Αν είναι, ναι. Στο πρατήριο. Στο πρατήριο. Ούτε καν στο πρατήριο. Κι όμως η παρέμβαση αυτή την περίοδο γίνεται στο πρατήριο. Είναι λάθος η παρέμβαση. Μπορούσε να πάει πιο πίσω. Ναι, αυτό λέμε. Θα μπορούσε να ξεκινήσει από την πηγή η παρέμβαση, εν πάση περιπτώσει, και να κερδίσουμε κάπως λιγότερα χρήματα στα δηληστήρια. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν πειράζει, ας κερδίσουμε μερικά εκατομμύρια λιγότερα. Αυτό καταλαβαίνω εγώ, έτσι, από την κουβέντα αυτή που κάναμε τώρα. Για να έχουμε και ένα διατάφτα. Λοιπόν, κύριε Χασμάτο, κύριε Χατζηδοσίου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους δυο σας. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε. Εμείς σας ευχαριστούμε. Το επόμενο διάστημα θα τα ξαναπούμε, νομίζω.